από μια μορφή σε μια άλλη. Και αυτό το συναντούμε πάρα πολλές φορές στην καθημερινότητά μας. Υπάρχει παντού γύρω μας. Παραδείγματος χάρη, καθόμαστε στον υπολογιστή και είμαστε περικυκλωμένοι από χημικές ενώσεις. Βλέπετε εδώ τη βιταμίνη στο πορτοκάλι, το νερό, το χλωριό, το νάτριο, η καφεΐνη στον καφέ κλπ. Εάν δούμε σε ένα σούπερ μάρκετ, θα δούμε διάφορα είδη. Όλα αυτά αποτελούν τη βάση, έχουν βάση σε κάποια χημική ουσία. Εδώ βλέπουμε κάποια πρόσθετα που έχουμε στα τρόφιμα, όπως χρωστικές, όπως αλακτοματοποιητές, γλυκαντικά κλπ. Έχουμε κάποια τα άλλα είδη που χρησιμοποιούμε για την καθημερινή μας υγιεινή. Είδη καλλιτικά, τα οποία τα χρησιμοποιούν κυρίως βέβαια οι κοπέλες, και φάρμακα, έτσι, που αποτελούν τη βάση για να αντιμετωπίσουμε διάφορα προβλήματα υγείας που έχουμε. Πολύ ωραία. Γιάννη. Καλημέρα για μένα. Συγγνώμη την καθυστέρηση, αλλά ήμουν στο σχολείο δίπλα που είχαμε μια αρκετή εκδήλωση. Την εκδήλωση όλη την διοργανώνει το Εργαστηριακό Κέντρο Φυσικών Επιστημών σε συνεργασία με την Περιφέρεια Ανατολικού Αιγαίου και το Τμήμα Διαβίου Μάθησης και τα τρία γυμνάσια της Καλύβου. Γιατί κάνουμε μια τέτοια εκδήλωση? Καταρχήν στις δραστηριότητες του ΕΚΦΕ, που ανήκει και η Καλύβος, είναι στην ουσία δύο δράσεις. Η μία είναι να φέρει τους μαθητές κοντά σε πειράματα και στις φυσικές επιστήμες, και αυτό που κάνουμε είναι να το πηγαίνουμε στη σχολεία ή να έρχονται τα σχολεία σε εμάς, να διοργανώνουμε διαγωνισμούς. Ένας τέτοιος διαγωνισμός είναι ο ΕΟΖΟ που κάνουμε κάθε χρόνο, συνήθως το Δεκέμβριο, και αφορά μαθητές Δευτέρας Λυκείου, όπως θα το έχει υπόψη στον Πελάτη στο Λύκειο. Μια δεύτερη δραστηριότητα που κάνουμε είναι να εκπαιδεύουμε τους καθηγητές στο να κάνουν αποτελεσματικά τα πειράματα στη σχολεία. Και το τρίτο είναι αυτό που κάνουμε τώρα, να φέρουμε άμεσα σε επαφή τους μαθητές με επιστήμονες καταξιωμένους, ώστε να δουν από κοντά το τι γίνεται σε ερευνητικούς χώρους, τι γίνεται σε πανεπιστήμια, και να δουν την επιστήμη με μια άλλη ματιά. Τώρα, στο συγκεκριμένο θέμα που έχουμε σήμερα, επιλέξαμε να παρουσιάσουμε πειράματα χημίας. Φωνάξαμε από το Πανεπιστήμιο Κρήτης, το Τμήμα Χημίας, τον ερευνητή στο εργαστήριο. Ναι. Έχει πολλή ώρα που είναι ανήσυχο. Για να μην γίνω ανήσυχος εγώ. Κοιτάξτε λίγο. Επειδή οι παρουσιάσεις σε κοινό έχουν πάντα μια δυσκολία. Καλό είναι λοιπόν, αν θέλουμε να την απολαύσουμε, να αφοσιωθούμε λίγο εδώ, και αν δεν μας αρέσει, τότε να κάνουμε φασαρία. Αλλά νομίζω ότι σίγουρα θα σας αρέσει. Οπότε θα δείτε ότι το πρώτο πεντάλεπτο είναι δύσκολο, πρέπει να δώσουμε τις συστάσεις. Λοιπόν, ο Αντώνης Κουβαράκης είναι στο εργαστηριακό. Στην Οργανική Χημεία στο Πανεπιστήμιο Κρήτης, δύο μεταπτυχιακοί φοιτητές, ο Γιάννης και η Καμέλα. Η Καμέλα, μάλιστα, για αποτικό. Θα μας παρουσιάσουν όντως εντυπωσιακά πειράματα, που τα είδαμε χθες που τα κάναν μια πρόβα έτσι λίγο στο εργαστήριο το δικό μας, ήταν εξαιρετικά. Και νομίζω ότι θα αγαπήσετε, θα δείτε τη χημεία από μια άλλη ματιά, γιατί περισσότεροι τη χημεία την έχουν συνδυάσει με εκρήξη του κουκουλιτά και τέτοια έτσι. Δεν θα ακούσουμε κουκουλιτά εδώ. Θα δούμε όμως. Εγώ νομίζω ότι η χημεία είναι κυρίως χρώματα και λιγότερο ήχοι και φωτιές. Αλλά θα δούμε και τέτοια. Τώρα, να πω δύο πράγματα για την πορεία της όλης εκδήλωσης. Θα πάρουν το λόγο τα παιδιά, θα μας κάνουν τα πειράματα. Θα προτιμούσα να μην χειροκροτούμε πάρα πολύ, να μην χαλάμε δηλαδή την εκδήλωση, γιατί αν κάθε φορά που κάνουμε ένα πείραμα και είναι πάρα πολύ ωραίο, μετά προσπαθούμε να πείσουμε ότι πρέπει να συνεχίσουμε, τελικά θα χάσουμε τα μισά πειράματα. Γι' αυτό λοιπόν κάντε υπομονή να χειροκροτήσουμε μια καλή στο τέλος. Εντάξει. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Ο λόγος είναι εδώ. Για το οδοντόκρεμα. Το οδοντόκρεμα είναι ένα προϊόν βιομηχανικό, το οποίο μπορεί να το σχεδιάσει ένας χημικός βασιζόμενο σε κάποια είδη. Όπως είναι το πρώτο, το ανθρακικό ασβέστιο, που το χρησιμοποιούμε για να μπορέσει να απομακρύνει την πλάκα, ή διάφορα άλλα υλικά. Τι είναι δηλαδή η οδοντόκρεμα? Είναι ένα σύνολο χημικών ουσιών που η κάθε μία παίζει ένα ρόλο. Βάζουμε παραδείγματος χάρη τρικλοζάν, το οποίο αναστέλει τη λειτουργία των βακτηρίων που προκαλούν την πλάτα και την ασθένεια των ούλων. Επομένως, κάθε ένα είδος που συναντούμε κρύβει μέσα από τη χημεία, και η χημεία αυτή αποκαλύπτεται κοιτώντας ένα-ένα τα συστατικά. Η χημεία του σπίρτου, παραδείγματος χάρη. Στο κεφάλι του σπίρτου, αν και δεν χρησιμοποιεί πολύ σπίρτο τα τελευταία χρόνια, υπάρχει
χημικά το χλωρικό κάλιο, το φιάφι και η ζελατίνα. Ανάβει λοιπόν, πώς ανάβει αυτό? Τρίβουμε το σπίρτο πάνω σε μια ειδική επιφάνεια, η οποία περιέχει διοξείδιο του μαγνησίου, άλλο χημικό, περιέχει σκόνη γυαλιού για να μπορεί να την κάνει τραχιά και περιέχει και ερυθρό φόσφορο. Ο φόσφορος καίγεται με την αλληλεπίδραση με το χλωρικό κάλιο και δίνει μια πολύ ισχυρή φλόγα, η οποία θερμοκρασία φτάνει μέχρι τους 2000 βαθμούς και η φλόγα αυτή μεταδίδεται στο ξυλαράκι. Τελειώσαμε με τα χημικά στο ξύλο? Όχι. Το ξυλαράκι του σπίρτου. Έχουμε κι άλλα. Έχει, ας πούμε, το ξυλαράκι είναι φωτισμένο με ζελατίνη για να μπορεί να παραφίνει, για να μπορεί να μεταδώσει τη φλόγα στο σώμα του ξυλακιού. Υπάρχουν ακόμα φωσφορικό αμμόνιο για να μπορεί να διατηρήσει την καύσχαρα, να μην διατηρείται η καύσχαρα να μένει για πολύ χρόνο. Και επίσης περιέχονται και κάποια επιπλέον χημικά για να μπορεί να λειτουργεί καλύτερα το κεφάλι του σπίρτου. Υπάρχει χημεία στη φύση. Το βλέπετε αυτό το ψάρι. Αυτό το ψάρι λέγεται ψάρι φούσκα. Είναι ένα γίνεται κρύ. Κάθε απάντηση είναι 4. Κάθε απάντηση αφορά και μια χημική ουσία. Λοιπόν, τα μαλλιά γίνονται γκρι γιατί υπάρχει μια χημική ουσία, η μελαμίνη, η οποία με την πάροδο του χρόνου η έκρησή της ελαχιστοποιείται, με αποτέλεσμα να χάνεται το χρώμα του τα μαλλιά, όποιο χρώμα και να ήταν αυτό. Λοιπόν, μελαμίνη. Δεύτερη ερώτηση, γιατί τα κρεμμύδια μας κάνουν να κλαίμε και πώς μπορούμε να τα αποφύγουμε αυτό? Τα κρεμμύδια, λοιπόν, όταν τα κόβουμε σε μικρά κομμάτια, παράγουν μια χημική ουσία, την αλυσίνη, η οποία μετατρέπεται με τη βοήθεια των ενενζύμων σε σουλφενικό οξύ, μια άλλη χημική ουσία. Το σουλφενικό οξύ το δείχνει εκεί κάτω. Λοιπόν, αυτό είναι μια πτυτική ουσία. Φεύγει λοιπόν, ανεβαίνει. Πτυτική σημαίνει ότι ανεβαίνει σαν αχμός πάνω, φτάνει μέχρι τα μάτια μας και αναμειγνιόμενο με το νερό μετατρέπεται σε θηϊκό οξύ. Και φυσικά το θηϊκό οξύ δεν είναι ανεκτό στο μάτι μας και μας κάνει να δακρύζουμε. Πώς μπορούμε να το αποφύγουμε λοιπόν? Ή θα το κόψουμε μέσα σε μια λαβάθα με νερό, να απορροφηθεί αυτό το φυτικό από το νερό, ή θα το βάλουμε στο ψυγείο για κάνα 2 ώρες πριν να κρυώσει, γιατί όσο πιο χαμηλή η θερμοκρασία, τόσο πιο δύσκολο να ανέβει αυτό πάνω. Τρίτη ερώτηση, γιατί οι ντομάτες είναι κόκκινες και τι δίνει το χρώμα, και γενικότερα στα λαχανικά, θα σας δείξω. Είναι το λικοπένιο, είναι μια χημική ουσία, είναι χρωστική και στις ντομάτες γίνεται μια αναμέτρηση μεταξύ χλωροφύλλης και λικοπενίου. Η χλωροφύλλη την κάνει πράσινη όταν είναι ακόμα άθλη, στη συνέχεια όμως κοκκινίζει εξαιτίας του ότι επικρατεί το λικοπένιο. Είναι η όριμη ντομάτα και είναι και καλό να τη τρώμε γιατί είναι μια αντιοξυδοτική ουσία που βοηθάει πάρα πολύ τον οργανισμό. Τα λαχανικά έχουν διάφορα χρώματα, τα βλέπετε εδώ. Είναι οι 5 ομάδες των λαχανικών που κάθε χρώμα το δίνει και μια διαφορετική χημική ουσία, μια διαφορετική χρωστική. Είναι καλό να καταναλώνουμε από όλες αυτές τις ομάδες. Και η τελευταία διαφάνεια που σας δείχνω, και θα περάσουμε στα γράμματα, αν υπάρχει βλέμμα. Υπάρχει βλέμμα. Υπάρχουν τα πόδια, παραδείγματος χάρη, που έχουν βλέμμα. Γιατί δεν έχουν την αιμογλωβίνη που έχουμε εμείς, έχουν την αιμοκιανίνη που περιέχει χαλκό και δίνει το μπλε χρώμα. Κάνει ακριβώς την ίδια δουλειά, δηλαδή μεταφέρει το οξυγόνο. Όπως μεταφέρει το οξυγόνο και η αιμογλωβίνη. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ και προχωράμε στη δουλειά. Το οξύδιο του νατρίου αγοράζει σε μικρά μποτσαλάκια, αλλά εδώ έχει αλευθεί και είναι σκόνη. Και απλά προσθέσω σκόνη πάνω στο λουμινόχαρτο. Επίσης προειδοποιώ από τώρα, αυτό είναι ένα από τα πειράματα που ακούγεται, δεν βλέπετε. Οπότε αν δεν κάνετε ησυχία, δεν θα το ακούσετε. Δεν θα καταλάβετε τι σημαίνει. Λοιπόν, βάζω τη σκόνη. Εσείς σκόνη τέσσερα το μπουκάλι. Του νερού, το 1,5 λίτρο, να υπάρχει ένα. Θα προσθέσω λίγο νερό. Βάζω. Ο αφρός ακούγεται ήδη. Γιατί βράζει. Για να προσέξουμε λίγο, βγάζει καπνό, το νερό, κοιτάξτε, κάτι στάζει. Μπίνγκο. Εξώθεμη αντίδραση σημαίνει πολλές φορές εξώθεμη αντίδραση. Πράγματα βράζουνε, πράγματα καίγονται. Τώρα εγώ έβαλα το λουμινόχαρτο του σπιτιού, πρόσεξα απλά μια σκόνη και κρύο νερό, το οποίο πήρα κυριολεκτικά από το κηλικείο πριν από λίγο, και έλειωσα αλουμινόχαρτο.
Πείτε μου, βρωμάει να πεθάνω. Εδώ πέρα είναι. Και το έλειωσα με πάθος, Καθώς πρέπει η τρούπα. Αυτό πάλι κάνω αυτό να βράσει. Άμα είστε λίγο προσεκτικοί θα ακούσετε ότι η αντίδραση ακόμα συνεχίζει. Όπως είπα, είναι μια καθώς πρέπει αντίδραση. Καλή εξώθερμη. Το ζει. Λοιπόν, το βάλω.